φοβάσαι, πες μου και θα γίνω. Κι ας έχω τόσα πολλά κι ωραία να χάσω, κι ούτε στιγμή μη ρωτάς τι θα απογίνω. Μου φτάνει που δεν γουστάρω να ψυχάσω. Κάποτε σίγα στο πέρασμα του αιώνιου κόμπου, στον καιρό του τρόμου και τα λόγω του φόβου, να διπλώνεσαι, να ανήσυχεις και να τρομάζεις. Και πριν καλάρουν οι μέρες, το σκασμό να βγάζεις, να μια απ' τα ίδια οι δρόμοι, οι κύκλοι. Να βγίζουν οι άνθρωποι, σκιάζω τη σκύλη. Θρηνούν μανάδες και μπουν τις αποστάσεις, όταν στη μνήμη σου μακραίνουν οι αποστάσεις. Έτσι σκηνοθετούν το σήμερα ακρίτοι κοσμοκράτορες, βαρεθήκα τα έγκυρα. Είναι όλοι προβοκάτορες που κάνονται από το φόβο σου και φτιάχνουν ιστορίες. Και ενάντια στους άπιστους στείνουν σταυροφορίες, αποχορτασμένους με το ίδιο ήθος και παράστημα που θα εξοντώνουν όσα τους μοιάζουν άσχημα. Έτσι κι εγώ, αφού σκιάζεσαι ξανά σε φτύνω, ψάχνω λοιπόν ότι φοβάσαι για να γίνω. Γίνω μετάφος αντάρτη στο Ιράκ και μυρολόι στην Παλαιστίνη. Τυφλός στη Βοσνία Ερζεγοβίνη, πεινασμένος. Ή θα γίνεις στο Μεξικό, χίλιες επεξηγήσεις για το φόβο σου στο λεξικό. Μονακό στο Θιβέτ, και Aboriginal στην Αυστραλία. Τζαμί καμένο από φασίστες στην Ιταλία. Εθελοντής, γιατρός απ' την Αβάνα και παιδί στην Τεχεράνη. Απανή πατριμάνα, νεκρός